Δεν πάμε να μιλάμε. Εντάξει, εμείς δεν έχουμε κάποια διαφωνία συγκεκριμένα για τα σωματεία αυτά, γιατί τυχαίνει να έχω και Κυρία Καλαγιά, περάστε έξω με τους εργαζόμενους. Κοιτάξτε, συγγνώμη, αγαπητέ μου συνάδελφε Ηλία που θέλεις να μιλήσεις, με συγχωρείτε πάρα πολύ, να συνεννοηθούμε. Δηλαδή, και αν συμβεί, κύριε Πρόεδρε, κάτι φοβερό, ας κάνουμε μια διακοπή στο Συμβούλιο και ευτυχώς μιλάει ο Δημοτικός Σύμβουλος από το δικό μου συνδυασμό. Είναι αυτό που σας έλεγα πριν. Έχουν έρθει από κάτω από το εργατικό κέντρο και προσπαθούμε να λύσουμε το πρόβλημα εδώ. Κάντε μια παρέμβαση. Για παράδειγμα το θέμα. Αυτό είναι το θέμα. Να πούνε έξω και να μιλήσετε έξω. Κύριε Πρόεδρε, όχι κύριε, τέτοια συζήτηση. Όχι τέτοια συζήτηση. Σε παρακαλώ, απαράδεκτο είσαι κι εσύ. Σε παρακαλώ πολύ. Κύριε Πρόεδρε, εμείς την εντολή την έχουμε πάρει από τον πειραϊκό λαό. Δεν την έχουμε πάρει από εσάς. Και συνεχίζουμε τη διαδικασία μας, κύριε Πρόεδρε. Σε παρακαλώ πολύ. Τι είναι αυτά που λες τώρα? Συνεχίζουμε τη διαδικασία. Για τόλμησε. Περάστε έξω. Δεν τρέποσαστε λιγάκι, μωρέ. Κύριε Πρόεδρε, δεν το λόγο. Το λόγο για κύριος Δήμαρχος. Κύριε Πρόεδρε, το Δημοτικό Συμβούλιο δεν εκβιάζει. Όποιος γουστάρει πρέπει να τα σπάει όλα. Ας το διάλο. Το λόγο για κύριος Δήμαρχος. Να σου πω κάτι. Κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ. Κύριε Δήμαρχε. Παρακαλώ τους Δημοτικούς Συμβούλους της Ευθυμίας. Κύριε Δήμαρχε. Παρακαλώ. Ενημέρωσέ τους τον Δήμαρχο και τη απόβαση δεν ακούει.